Η πρόθεση από το Μπακάκι με το καλημέρα θέλει να γίνει επικίνδυνη, η ΑΕΚ και ανοίγει το σκορ. 1-0 με τον Αραφίδη πριν τη συμπλήρωση του πρώτου λεπτού. Ο Πλατέλας θέλει να φέρει την μπάλα στο δεξί, κερδίζει πέναλτι. Μία ακόμη προσπάθεια από τις πτέρυγες για την ΑΕΚ. Σε μία ακόμη φάση μέσα ο Πλατέλας θέλησε να τη φέρει στο αριστερό για να εκτελέσει. Παίρνει το πέναλτι, ξανά η προηγούμενη φάση. Μάνταλος με το ταμπάκι, 2-0 η ΑΕΚ. Σκόρερ ο Μάνταλος. Στο 34. Καραγκιολίδης για τον Σαρή. Λάθος, βγαίνει ο Μαρινάκης και καλύπτει την απόσταση καινού χώρου που βρίσκει μπροστά του. Ευκαιρία.